Γεια και χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Να είμαστε εδώ σήμερα από το σαλονάκι του σπιτιού μου. Αν έχεις τα γενέθλιά σου, χρόνια πολλά. Σήμερα θέλω να σας πω για αυτό που μας καίει λίγο πολύ όλους που ασχολούμαστε με τα κρυπτονομίσματα. Είναι αυτό που θα μας φέρει στην οικονομική ανεξαρτησία που όλοι ζητάμε, είτε σε γρήγορο χρονικό διάστημα, είτε μέχρι που να φύγουμε από αυτή τη μάταια και άδοξη ζωή. Χωρίς να χρονοτριβούμε, δεν θα ήταν πολύ καλό να έχουμε κάποιον που να μας βοηθάει όλο το 24ωρο, ούτως ώστε να φτάσουμε εκεί. Κάποιον που δεν κουράζεται, που δεν έχει συναισθήματα, που δεν πουλάει όταν η τιμή έχει φτάσει στο φεγγάρι ή όταν η τιμή θέλει να αγοράσει πάρα πολύ όταν η τιμή έχει πέσει. Κάποιον που κάνει ακριβώς αυτά που του δίνουμε στις παραμέτρους και μέρα νύχτα μας αποφέρει εισόδημα. Ένα από τα εργαλεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για αυτόν τον τρόπο είναι φυσικά, όπως έχουμε πει προηγούμενα, να δανείσουμε τα κρυπτονομίσματα που έχουμε, ώστε να παίρνουμε τόκους σαν αντάλλαγμα. Αλλά υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Υπάρχουν εργαλεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, όπως θα σας δείξω την πλατφόρμα της Pionix. Υπάρχει link στην επεξήγηση του βίντεο. Καλό θα είναι να διαβάζετε κάπου την επεξήγηση, γιατί εκεί πέρα υπάρχουν χρήσιμες πληροφορίες με links που μπορείτε να βοηθηθείτε από αυτό. Πηγαίνοντας πίσω στην Pionix, είναι μια πλατφόρμα όπου έχει ένα πολύ καλό εργαλείο το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει να αποφέρουμε κέρδη. Και μιλάω φυσικά για τα bot συναλλαγών. Τι είναι bot συναλλαγών? Έλα μου ντε. Bot συναλλαγών είναι ουσιαστικά ένα πρόγραμμα το οποίο βάζουμε τις παραμέτρους ενός κρυπτονομίσματος, θέτοντας την υψηλότερη τιμή του νομίσματος και τη χαμηλότερη, και χωρίζουμε αυτή τη διαφορά τιμών σε πλέγματα, όπου η διαφορά ανάμεσα σε δύο πλέγματα θα είναι μία αγορά και μία πώληση. Εκείνη η διαφορά της τιμής θα είναι το κέρδος μας. Όταν έχουμε πολλά πλέγματα και με πολύ μικρή διαφορά μεταξύ των δύο, σημαίνει ότι με την αυξομοίωση της τιμής θα κάνουμε πολλές συναλλαγές και από την κάθε συναλλαγή θα έχουμε ένα μικρό κέρδος. Αυτό το μικρό κέρδος σε βάθος χρόνου μπορεί να γίνει πολύ μεγάλο, αλλά πάμε να σας τα δείξω όλα στην πράξη. Να μην το ξεχάσω, αυτό το διάστημα η Pionix έχει μία προσφορά που μπορείτε να αγοράσετε κρυπτονομίσματα με την πιστωτική σας κάρτα ή με τη Mastercard ή με μία Visa, και δεν χρειάζεται να πληρώσετε καθόλου τέλη συναλλαγών. Δηλαδή αυτό που θα πληρώσετε, ακριβώς αυτό θα πάρετε. Τίποτε άλλο. Λοιπόν, στο ψητό. Αν πατήσουμε εδώ πέρα στο Trade, στη δεξιά πλευρά μπορούμε να δούμε όλα τα bot που υπάρχουν διαθέσιμα. Υπάρχει σωρία με bot, αναλόγως με το τι στρατηγική θέλουμε να ακολουθήσουμε. Εγώ σήμερα θα σας δείξω την πιο απλή μορφή των bot, ούτως ώστε να πάρετε μία γεύση, και φυσικά μετά, αν θέλετε, μπορείτε να αφήσετε ένα σχόλιο με κάποια ερώτηση, αν θέλετε κάποιο άλλο bot να το αναπτύξουμε, ή να δοκιμάσετε μόνοι σας, να πειραματιστείτε και να μην ποντάρετε περισσότερα από όσα αντέχετε να χάσετε. Αυτό δεν το ξεχνάμε ποτέ. Λοιπόν, εκτός από τα bot φυσικά μπορούμε να κάνουμε και συναλλαγές με μη αυτόματο τρόπο, χειροκίνητα.
μπορούμε να αγοράσουμε ή να πουλήσουμε βάζοντας την τιμή που θέλουμε να γίνει αυτό, πατώντας εδώ στο limit. Μπορούμε να κάνουμε αγορά ή πώληση με την τρέχουσα τιμή αγοράς, πατώντας το market. Το grid buy μπορούμε να αγοράσουμε και να πουλήσουμε ανάμεσα σε ένα εύρος τιμών. Φυσικά υπάρχει και το swap, άμα θέλουμε πολύ γρήγορα από το ένα νόμισμα να συναλλάξουμε το νόμισμα μας σε κάποιο άλλο. Σήμερα όμως αυτό που θέλουμε να σταθούμε πολύ είναι στο grid trading, είναι δηλαδή συναλλαγές με πλέγμα. Αν πατήσουμε στο create, που σημαίνει δημιούργηση φυσικά, το πρώτο παράθυρο που ανοίγει είναι το backtesting που έχει γίνει τις τελευταίες 7 ημέρες και το bot από μόνο του μας παραθέτει το τι θα ήταν καλό να ακολουθήσουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση λέει ότι με το backtesting που έχει γίνει την προηγούμενη εβδομάδα, το κέρδος που μπορούσαμε να έχουμε είναι 76,63%. Δεν υπάρχει περίπτωση να είχαμε αυτό το κέρδος αν απλά κρατούσαμε το Ethereum σε συγκεκριμένη περίπτωση στο λογαριασμό μας χωρίς να κάνουμε τίποτα, το λεγόμενο hodl. Δεν θα είχαμε αυτή την αυτό το ακούγεται και το υπερπολίτιμο ορολόι μας. Το συγκεκριμένο bot μας λέει εδώ ότι θα ήταν καλό να δημιουργήσουμε ένα bot μεταξύ 2,27, είναι η τιμή, η κατώτατη τιμή σε 2,27 δολάρια και η ανώτατη τιμή σε 2,9, περίπου 3 δολάρια, και μας λέει ότι θα δημιουργήσει 48 πλέγματα και το κάθε πλέγμα θα έχει κέρδος από 0,42 μέχρι 0,58%. Φυσικά, αν έχουμε αναλύσει μόνοι μας την αγορά και θέλουμε να παραθέσουμε τα δικά μας στοιχεία στο bot, μπορούμε πολύ εύκολα και αυτό να το κάνουμε, πατώντας manual setting, και εδώ μπορούμε να βάλουμε τις δικές μας παραμέτρους και να κάνουμε το bot να λειτουργήσει ακριβώς όπως θέλουμε εμείς. Επί παραδείγματι, το συγκεκριμένο γράφημα εδώ, να το κάνουμε λίγο μεγαλύτερο, το συγκεκριμένο γράφημα εδώ βλέπουμε ότι είναι μιας μέρας, που σημαίνει ότι κάθε κεράκι εδώ απεικονίζει μία μέρα. Και άμα πάμε πίσω στο χρόνο, βλέπουμε ότι για περίπου ένα μήνα, από τις 20 Φεβρουαρίου, η τιμή κυμαίνεται περίπου στα ίδια επίπεδα, δηλαδή πηγαίνει περίπου από 2,5 δολάρια μέχρι 3 δολάρια. Οπότε, αφού έχω δει εγώ αυτό το πράγμα μόνος μου και θεωρώ ότι έχω δίκιο σε αυτό που κάνω, φυσικά και βεβαίως, λοιπόν, μπορώ να έρθω εδώ και να πω ότι το ρομπότ μου θέλω να λειτουργήσει από το 2,49, το βάζω εκεί, και η μεγαλύτερη τιμή που θέλω το bot μου να πηγαίνει είναι 2,98, λέμε 3. Να έχουμε και λίγο μπόσικο. Λοιπόν, τώρα πρέπει να διαλέξω το πόσα πλέγματα, πόσες αγορές και πωλήσεις θέλω να γίνουν στο συγκεκριμένο εύρος τιμών. Αν για παράδειγμα βάλω 100 αγοροπωλησίες, 50 δηλαδή, 50 αγορές και 50 πωλήσεις, βλέπουμε εδώ πέρα ότι το κέρδος σε κάθε αγοροπωλησία θα είναι 0,09%, που είναι πολύ μικρό, φυσικά. Αλλά αν σκεφτείτε σε βάθος χρόνου ότι αυτό το πράγμα θα γίνει πολλές φορές, τότε το κέρδος αρχίζει και αυξάνεται. Και επίσης μας λέει ότι το λιγότερο για να ξεκινήσω το συγκεκριμένο ρομπότ είναι 16 δολάρια. Οπότε, εάν εγώ έχω να επενδύσω, λέμε, 25 δολάρια για να ξεκινήσω το bot, σημαίνει αυτόματα ότι μπορώ να αυξήσω τα πλέγματα. Όσο πιο πολλά πλέγματα, τόσες πιο πολλές αγοροπωλησίες. Αν πάω στα 150 πλέγματα, τώρα βλέπετε ότι
κάθε 0,03% αλλαγής της τιμής θα γίνεται μια αγοραπολισία. Και τώρα χρειάζομαι 24 δολάρια για να δημιουργήσω αυτό το ρομπότ. Αν λοιπόν βάλω 24 δολάρια εδώ πέρα, λέμε ότι έχω τα 25 μου δολάρια που είπαμε στην αρχή να μπορέσω να βάλω. Μπορώ επίσης να διαλέξω το πότε να ξεκινήσει το ρομπότ. Βλέπω εδώ πέρα, παραδείγματος χάρη, ότι η τιμή τώρα αρχίζει και ανεβαίνει, που σημαίνει ότι θα αγοράσω το νόμισμα σε λάθος χρονική στιγμή. Μπορώ να διαλέξω μια τιμή εδώ, παραδείγματος χάρη να πω ότι το bot μου να ξεκινήσει στα 2,5 ευρώ, δολάρια με συγχωρείτε, αντί για 2,65, να περιμένω δηλαδή η τιμή να πέσει, ούτως ώστε να αγοράσω Ethereum πολύ πιο φθηνά. Μπορώ να εισάγω μια τιμή όπου το bot θα σταματήσει να λειτουργεί. Παραδείγματος χάρη, για να μειώσω τη ζημιά μου φυσικά. Μπορώ να βάλω εδώ να σταματήσει στο 2,480, 2,48. Έχω βάλει σαν κάτω τιμή του 2,49, γι' αυτό βάζω 2,48. Και πότε να σταματήσει το bot όταν η τιμή πάει προς τα πάνω. Αυτό εγώ προσωπικά δεν το χρησιμοποιώ, γιατί αν η τιμή υπερβεί, παραδείγματος χάρη στο συγκεκριμένο παράδειγμα, τα 3 δολάρια, το σταματάω μόνος μου. Φυσικά το σταματάω και ξεκινάω ένα καινούριο bot, το οποίο θα είναι σε πιο ανεβασμένο εύρος τιμών. If you know what I mean. Και όταν είμαστε ευχαριστημένοι με το bot που έχουμε δημιουργήσει, πατάμε το Create. Ξέχασα να σας πω ότι βοηθάω με την μετάφραση της πλατφόρμας, οπότε καλώς εγώ των πραγμάτων σε μερικές ημέρες θα υπάρχουν και ελληνικά να διαλέξετε στην πλατφόρμα, το οποίο πιστεύω ότι είναι μεγάλο συν. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή δημιουργεί το ρομπότ, δηλαδή αυτή τη στιγμή δημιουργεί όλες τις εντολές αγοράς και πώλησης. Το πότε δημιουργείται και μπορούμε να πάμε στις λεπτομέρειες για να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Εδώ βλέπουμε στο Placed Orders, βλέπουμε όλες τις εντολές που έχουν δημιουργηθεί για αγορά και πωλήσεις. Αυτή τη στιγμή ό,τι είναι πράσινο σημαίνει ότι θα αγοράσει το κρυπτονόμισμα που έχουμε διαλέξει, και το κόκκινο είναι ότι θα πουλήσει στις συγκεκριμένες τιμές εδώ το κρυπτονόμισμά μας. Εδώ βλέπουμε πόσο κοντά ή πόσο μακριά είναι για να αγοράσει ή να πουλήσει το κρυπτονόμισμα. Λοιπόν, στο Transactions μπορούμε να δούμε όλες τις αγοροπολισίες που έχουν γίνει. Αυτή τη στιγμή δεν έχει γίνει καμία, γιατί μόλις έχουμε ξεκινήσει το bot. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε τις παραμέτρους, που μπορούμε φυσικά να τις αλλάξουμε on the fly, δηλαδή μπορεί το bot να δουλεύει και εμείς τις παραμέτρους τους να τις αλλάξουμε αναλόγως με τις ανάγκες μας. Και εδώ πέρα το release profit, το κέρδος που πιθανόν έχει δημιουργήσει το bot, μπορώ να το τραβήξω, να το βγάλω έξω. Εδώ πάλι υπάρχουν κάποιοι άλλοι αριθμοί παράξενοι που δεν είναι τόσο παράξενοι στην ουσία. Εδώ είναι το πόσα δολάρια έχουμε βάλει για να ξεκινήσουμε το ρομπότ. Το grid profit είναι το κέρδος που έχουμε παράγει μόνο από τις αγοροπολισίες, τίποτε άλλο. Και αυτή τη στιγμή φυσικά είναι 0, γιατί δεν έχει γίνει καμία αγοροπολισία. Το unrealized profit είναι το κέρδος ή ζημιά σε σχέση με την τιμή, την τρέχουσα τιμή που έχει το νόμισμα. Αυτή τη στιγμή είναι μείον, γιατί από τη στιγμή που έχουμε ξεκινήσει το bot έως τώρα η τιμή του έχει πέσει. Τώρα βλέπετε ότι η τιμή, παραδείγματος χάρη, έχει ανέβει. Αυτό ακριβώς θέλουμε να εκμεταλλευτούμε στη συγκεκριμένη φάση. Ότι η τιμή θα ανεβοκατεβαίνει συνέχεια στο όριο που έχουμε διαλέξει, που είναι περίπου 2,5 με 3, ούτως ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερες αγοροπολισίες.
Και εδώ πέρα έχουμε το συνολικό κέρδος, total profit, που είναι το κέρδος που έχουμε κάνει από τις αγοροπολισίες, συν το κέρδος ή η ζημιά που υπάρχει από τη στιγμή που ξεκινήσαμε το bot σε σχέση με τη τιμή του νομίσματος. Εδώ μπορούμε να δούμε περίπου σε ένα χρόνο ποια μπορεί να είναι το φερόμενο κέρδος σε βάθος ενός έτους. Λοιπόν, για να σας δείξω λίγο περισσότερο το πώς γίνεται αυτό, εδώ κάτω έχω δημιουργήσει ακριβώς ένα bot με το ίδιο ακριβώς νόμισμα όπως παραπάνω που κάναμε στο παράδειγμα. Το συγκεκριμένο bot το έχω κάνει πριν από 18 ώρες, έχω επενδύσει $152 και βλέπετε εδώ πέρα ότι από εχθές που έχω φτιάξει το bot έχω κέρδος $1,5. $1,5 που δεν θα το είχα εάν σε περίπτωση κρατούσα το Ethereum στο πορτοφόλι μου. Έτσι. Ταυτόχρονα φαίνεται ότι είμαι τυχερός γιατί από εχθές το Ethereum ανέβηκε $2,6. Οπότε το συνολικό μου κέρδος από εχθές με τα $150 που έχω κάνει επένδυση είναι περίπου $4,3. Φανταστείτε τώρα ότι αυτό σε βάθος χρόνου, σε ένα χρόνο, όπως φαίνεται εδώ, θα έχω 523% κέρδος. Βρείτε μου έναν άλλο τρόπο να έχω τόσο μεγάλο κέρδος. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να δούμε όλες τις εντολές που έχουν μπει, αλλά θέλω να σας δείξω περισσότερο την κάθε συναλλαγή που γίνεται. Από χθες έχει κάνει 22 συναλλαγές το bot. Στη συγκεκριμένη συναλλαγή που βλέπουμε εδώ το κέρδος είναι 1 cent. 1 cent ουσιαστικά είναι τίποτα. Αλλά αν σκεφτείτε ότι οι συναλλαγές γίνονται πάρα πολύ συχνά, αυτό το 1 cent σε βάθος χρόνου θα είναι ένα πολύ καλό κέρδος. Μπορώ αν θέλω να αντλήσω το κέρδος, το έχω κάνει ήδη μία φορά, γι' αυτό το λόγο αυτή τη στιγμή είναι μόνο 20 cent μπορώ να βγάλω έξω και φυσικά μπορούμε το συγκεκριμένο bot να το ξεκινήσουμε με οποιοδήποτε νόμισμα θέλουμε. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο από αυτό. Αν θέλετε να δούμε κάποια άλλα είδη bot, αφήστε κάποιο σχόλιο. Μην τρέπεστε και εάν σε περίπτωση φτάσω τους 100 συνδρομητές στο κανάλι, πήρα την απόφαση να ξυρίζω το μουστάκι, οπότε μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους, συγγενείς δευτέρου βαθμού, τα φιλαράκια σας που δεν ξέρετε πότε τα είδατε τελευταία φορά, Facebook, Instagram, όπου μπορείτε και κάνετε. Μπορείτε την επόμενη εβδομάδα να με δείτε χωρίς μουστάκι. Αυτή μέχρι μουστάκι θα σε βάλει να ξυρίσεις. Λοιπόν, όπως είπαμε δεν θα σας κουράσω άλλο, να περνάτε καλά, στο επανειδήν σε μία εβδομάδα. Bye bye.